Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Dancers Unplugged podcast. Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και αυτή η εποχή είναι από τις πιο γεμάτες για τους χορευτές. Όχι μόνο για τους χορευτές, γενικά για όλο το entertainment. Εγώ πιστεύω ότι αμάν δεν υπήρχε το entertainment μέσα σε αυτές τις μέρες, όχι μόνο για τα Χριστούγεννα, μιλώ για όλες τις διακοπές, είτε καλοκαίρι, είτε Χριστούγεννα, Πάσχα, που ο κόσμος βγαίνει, διασκεδάζει, που έχουμε τα breaks, τα περισσότερα, τα public holidays. Αν δεν υπήρχε το entertainment, Ακριβώς. what's the point να βγεις Και... έξω, να διασκεδάσεις κλπ. Ναι, όχι, τα Χριστούγεννα είναι γενικά, for me especially, τα Χριστούγεννα και έτσι kind of festivities είναι defined από το entertainment και από τα shows και νομίζω έχουμε όλοι πολλά ωραίες αναμνήσεις που ήμασταν μωρά και κάναμε έτσι shows στο σχολείο, στο γυμνάσιο. Όχι μόνο, και τώρα μόλις ξεκινήσουν, ας πούμε, που πριν το Δεκέμβρη, που τον Νοέμβρη, πιάνουν σε τηλέφωνο, θα κάνουμε την τάδε εκδήλωση, θέλουμε να παρευρεθείτε. Ξεκινούμε εγώ με τις μαθήτριες μας, πούμε, ξεκίνησα από τον Νιόβρη, από την αρχή του Νιόβρη και ακούαμε τα Χριστουγεννιάτικα για να τελειώσουμε, να τα χτίσουμε, που είχαμε παρουσίαση προχτές, ας πούμε. Γιατί αυτή η εποχή θα έλεγες ότι είναι δύσκολη? Δεν ξέρω κατά πόσον είναι δύσκολη, απλά λόγω του πόσο busy είναι και ζητούσου διάφορα venues, διάφορα events κλπ. Να προετοιμάσεις κάτι είτε πιο μεγάλο είτε πιο μικρό, γιατί είναι τόσο διαφορετικά το ένα με το άλλο και πρέπει να υπάρχει και ποικιλία ταυτόχρονα, εν τόσο το άγχος και ο προγραμματισμός θεωρώ. Εν έχει δυσκολία στο να κάνεις κάτι create, αλλά έχει δυσκολία στο να τα κοντρολάρεις όλα, να μπουν σε μια σωστή σειρά για να προλάβεις να έχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα για τον άνθρωπο που σε πιάνει στη δουλειά, για τον ΑΒΓ λόγω και position τέλος πάντων που θέλει να του κάνεις σαν entertainment. Για μένα είναι το entertainment που τα κάνει. Δηλαδή να πάεις να δεις κανένα musical, να δεις καμιά παράσταση, ωραία χριστουγεννιάτικη, κανένα μπαλέτο, ειδικά το μπαλέτο για μένα. Το Nutcracker, for example, that's Christmas. Ναι, η αλήθεια που τα πιο μεγάλα και διάσημα musicals, μπαλέτων, βασικά όχι musical, είναι το Nutcracker, χριστουγεννιάτικο. Ξέρεις ότι το Nutcracker δεν έλεγονταν μόνο Nutcracker, The Nutcracker, έλεγονταν The Nutcracker and the Mouse King. Ναι. Τούτος ήταν ο αρχικός τίτλος του. Ναι, actually, ναι. Ξανάκουσα το. Και έκανα κλικ που την ταινία της Μπάρμπης, που ήταν η Κλάρα, πώς το λαλούσαν τον Καριοθράφστη. Ο Καριοθράφστης, δεν είχε όνομα νομίζω, ναι. Όχι, είχε μετά έναν πρίγκιπα, λαλούσαν τον κάτι, αλλά τώρα... Είπας κάτι, αλλά γενικά ήταν ο Καριοθράφστης. Ναι. Πριν γίνει πρίγκιπας. Καριοθράφστη. Ναι. Και πολεμούσαν με τους... Δεν ήταν ωραίοι. They look too evil to be nice. Ήταν, ναι. Τέλος πάντων ήταν τροχτικά. Εντάξει, έβλεπα τους στους εφιάλτες μου κοινούς. Άντε κοριέτη. Ήταν πάρα πολλά creepy, τι εννοείς? Ξέρεις τι με φοητσάζε εμένα που το συγκεκριμένο, η κουκουβάγια. Η κουκουβάγια? Ναι. Γιατί? Η κουκουβάγια τι σε φοητσάζε, είχες ολόκληρους 200 αρουραίους που εκρύφτονταν μες στο σπίτι και το σπίτι τους φαίνεται πάρα πολλά όμορφο. Ενώ ήταν πολλά παρουσιάσει. Εμένα έμεινε μου και τραύμα και δεν μπορούσα να φάω cookies για αρκετά χρόνια. Γιατί? Διότι πιέναν μπας τα cookies. Έχεις δίκιο, εξιάζω το. Έχεις δίκιο. Εξιάζω το τέγια. Εγώ απλώς έχασα το φως μου διότι ήταν πάρα πολύ όμορφο και φαίνονταν ότι ήταν σε γυρισμένο σπίτι, ότι είναι τα βρώμικο and then they just come out of everywhere. Ναι. Hi, we have 500, we have a rat infestation. Η Κλάρα είναι που ήταν η καλή νεράιδα, όχι, ήταν η νεράιδα των... Όχι γλυκένια νεράιδα. Sugar, and then the sugar, όχι, το sugar plum fairy ήταν άλλο, ένα άλλο. Ναι.
Ναι, αφού το Sugar Plum Fairy είναι ολόκληρος χορός. Τώρα, The περίμενε. Dance of the Sugar Plum Fairy, Tchaikovsky. Η καραμελένια νεράιδα, ούτε καν έκαμα search. Έτσι που την ελαλούσαν. Στα αγγλικά πώς είναι. Διότι... Καραμελάις φέρει. Like, ξέρεις όπως λέμε caramelized onion. Ήξερες ότι ο θείος της, ο νουνός της που της έδωσε τον καριοθράφστη, το όνομα του ήταν Drosselmeyer. Ναι, λαλεί το μέσα. Ο θείος ο Ντρόσελμάιερ. Έτσι τον ελαλούσαν στα ελληνικά. Θείος ο Drosselmeyer. Ναι. Wow, Θεία Ντρόσελμάιερ, λαλήν του. Εν τω μεταξύ, είδα και τον καριοθράφστη σαν μπαλέτο στη Ρωσία, πανέμορφο, και νιώθω shame ότι δεν ξέρω ποια είναι η Sugar Plum Fairy. Look who I ran into while I was taking my morning stroll. Uncle Drosselmeyer, Clara, Tommy. This is Eric. Ο Έρικ. Ο Eric, ναι, αλλά στο original story του 1816, το όνομα του ήταν Hans Peter και ήταν ο ανιψός του Drosselmeyer. Ιου. Αν ήταν ο ανιψός του Drosselmeyer. Χάνς. Και η Κλάρα. Ναι, και η Κλάρα όμως Αιμομιξή. ήταν. Ναι. Εντάξει, μπορεί να μην είχα να μην ήταν related. Ναι, όντως, εντάξει, ναι. Το λοιπόν, μια και πιάμε τον Nutcracker. Η πρεμιέρα έγινε το 1892 στην Αγία Πετρούπολη, στη χώρα σου. Το έργο παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στην εποχή της Ρώσικης Αυτοκρατορίας. Wow, ποιας Ρωσικής Αυτοκρατορίας, το 1892, άρα πρέπει να ήταν η Ρωμάνοφ. Είναι Ρωμανόφ. Ρωμανόφ. Επίσης, το Αναστασία ήταν. Το όνομα της κόρης του της πριγκίπισσας. Ναι, και αφού ευκήγεν και εν Disney. Ναι, Anastasia. Ναι, είναι Αναστασία το όνομα, by the way, thank you. Που ήμουν στην Αγγλία, που λαλούσαμε Anastasia ή Anastasia. Ναι ρε, αλλά το Και καρτούν εγώ έμαθα τους. Anastasia. Κανονικά είναι Αναστασία το όνομα. Και έμαθαινα τους και λάλλουν τους είναι Αναστασία. Και λαλούσαμε μετά που δεν το καταλάβαση, λαλούσαμε Αναστασία. Ναι. Εν μεταξύ τελικά τσίνιεν και χάθηκε. Σκοτώθηκε κανονικά με όλη την οικογένεια της. Απλώς δεν βρίσκαν τα γοστά της για πολλά χρόνια. Τέλος πάντων, έφυγαμε λίγο off topic. Γιατί χριστουγεννιάτικο μπάλε. Το Anastasia. Σαν καρτούν, ναι. Ναι. Ναι, ισχύει. Αφού το τραγούδι της είναι το Once Upon a December. Bears. Wings. Things I almost remember. And a song someone sings. Someone sings. Κάπου κάποιο χειμώνα. Ξέρεις ότι η πρώτη παρουσίαση του μπαλέτου δεν είχε επιτυχία, διότι στους κριτικούς, Στους κριτές. Κριτικός είναι ο άντρας. There's a difference between critics and judges. Οι κριτές, ο κριτής είναι ο judge. Critics είναι κριτική. Σωστά που το είπα. Λοιπόν, το μπαλέτο βασίζεται στο διήγημα «Ο Καριοθράφστης και ο Βασιλιάς των Ποντικών» 1816, το οποίο ήταν αρκετά σκοτεινό και ψυχολογικό. Γιατί ήταν ψυχολογικό? Η αρχική ιστορία απευθυνόταν σε ενήλικες και περιείχε στοιχεία τρόμου πριν μετατραπεί σε πιο φωτεινό παιδικό παραμύθι για τον μπαλέτο. Δηλαδή, τρόμου. Δεν ήταν ένα γλυκό χριστουγεννιάτικο παραμύθι όπως το ξέρουμε σήμερα. Ήταν πιο σκοτεινή με έντονη φαντασία, φόβο και ψυχολογικά στοιχεία. Στο αρχικό κείμενο,
ο Καριοθράφστης δεν ήταν ξεκάθαρα ήρωας. Ο βασιλιάς των Ποντικών ήταν απειλητικός και τρομακτικός. Εντάξει, τούτο Η είναι μικρή στο ηρωίδα, anyways. ναι, η μικρή ηρωίδα δεν ζει απλώς σε ένα όνειρο, αλλά μια εμπειρία που μπερδεύει φαντασία και πραγματικότητα. Το παραμύθι είχε υπόγεια μηνύματα για την παιδική ηλικία και το φόβο. Και άλλα πράγματα για το φόβο και τρόμο. Merry Christmas. Σκοτεινά και τρομακτικά στοιχεία του Χόφμαν. Ο βασιλιάς των Ποντικών έχει 7 κεφάλια. What? Λερναία ύδρα. Δεν είναι χαριτωμένος, κακός. Θυμίζει τέρας παραμυθιού και απειλεί ανοιχτά τη Μαρή. Άι Μαρή. Η κατάρα του Καριοθράφστη. Ο Καριοθράφστης είναι άνθρωπος παγιδευμένος σε σώμα κούκλας μετά από μαγεία. Έντονο body horror για την εποχή. Body horror. Wow. Όνειρο ή ψύχωση. Ο Χόφμαν δεν ξεκαθαρίζει αν τα γεγονότα είναι φαντασία ή πραγματικότητα, δημιουργώντας αίσθηση ψυχολογικού τρόμου. Νυχτερινές επιθέσεις. Οι μάχες με τα ποντίκια συμβαίνουν τη νύχτα, όταν το σπίτι ζωντανεύει, ενισχύοντας τον εφιαλτικό τόνο. Η Μαρή αντιμετωπίζει τον τρόμο μόνη της. Ο φόβος λειτουργεί ως δοκιμασία ορίμανσης. Mm-hmm. Αντικείμενα παιδικής ασφάλειας μετατρέπονται σε πηγές φόβου, κλασικό μοτίβο γοτθικού τρόμου. Όντως, το Nutcracker έχει λίγα elements. Ως και στην Barbie του Ναι, Goth. ναι. Ναι. Γερμανικός ρομαντισμός, λέει. Γερμανικός Ανήκει στο ρεύμα που αγαπούσε το αλόκοτο, το παράξενο και το τρομακτικό, όχι το χαρούμενο παραμύθι. Στην ιστορία η Μαρή τραυματίζεται πραγματικά, σπάζοντας την ασφαλή παιδική φαντασία. Ο Καριοθράφστης δεν γεννήθηκε ως χριστουγεννιάτικο παραμύθι, αλλά ως γοτθική ιστορία φόβου, όπου τα παιχνίδια ζωντανεύουν και το όνειρο γίνεται εφιάλτης. Άρα τούτον ήταν η αληθινή ιστορία του Καριοθράφστη. Εντάξει. Και δεν το έγραψε. Ο Τσαϊκόφσκι έγραψε τη μουσική και ο Χόφμαν έγραψε το Την ιστορία. 1816 και έγινε published το μπαλέτο 1892. Ναι, ναι, ναι. Ο Καριοθράφστης συνδέεται άμεσα με τη μαγεία των Χριστουγέννων. Ισχύει. Είναι το πιο performed μπαλέτο της χριστουγεννιάτικης περίοδου. Ξέρεις Εντάξει. ποια άλλη μπαρπή μου αρέσκει. Κοινό που ευκάλα συνίστρα που την έκαναν να ήταν σαν Scrooge, αλλά... Α, το Christmas Carol. Μπράβο. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Αλλά τον Barbie. Μμμ. Και ούλα ξεκινήσαν που την Μιτσάν και λαλεί «Συγχαίρομαι τα Χριστούγεννα!» Ναι. Κοινόν ήταν πολλά ωραίο. Ναι, ναι, ναι. Και μερικές φορές θεωρείς ότι διούσαν μας μηνύματα που σου λαλεί πώς σε είχα σε μικρή ηλικία και πώς σου ευκήκαν αντίχτυπον ύστερα. Σωστό. Πίσω όμως τον Καριοθράφστη νομίζω ο πιο διάσημος χορός και βασικά τούτο που συσχετίζω με τον Καριοθράφστη είναι ο χορός της Sugar Plum Fairy. Ναι. Να δείξουμε ένα βιντεάκι. Ναι, εγώ νομίζω όμως ότι είναι το... Τούτος είναι ο χορός του Καριοθράφστη που κάνει μόνος του. Ήταν οι στρατζινήθηκιο που χορεύκαν μεταξύ τους. Τώρα να βάλουμε το χορό της νεράιδας των ζαχαρωτών. Σωστά που το είπα, Sugar Plum Fairy. Ναι, η νεράιδα των ζαχαρωτών. Google Translate, Όλγα. Caramelized fairy. Εντάξει. Απλώς που τούτη τη μουσική νομίζω... Ναι. Ξέρεις τι, είδα πρόσφατα ένα βίντεο που live, νομίζω έστειλα μου το, που ρίχνουν η ώρα που χορεύκουν οι χιονών οι φάδες και πέφτει όντως αληθινό χιόνι που πάνω. Και ήταν πάρα πολλά λαλός ότι σκονέται τρίχα μου τώρα να το βρω. Wow. Ναι, νομίζω έστειλα μου το. Μπορώ να σου πω ότι ηρεμάμε κιόλας του τη μουσική. Ναι.
Ναι, ήρεμα, αλλά έχει έναν αγχώδη τόνο. Ξέρεις ότι η πράξη 2 στον μπαλέτο του καριοθράφστη Ναι. διαδραματίζεται στη χώρα των γλυκών, όπου οι χωροί συμβολίζουν διαφορετικές χώρες και γεύσεις. Όχι. Ούτε εγώ το ήξερα. Wow. Στείλτω να το βάλω. Δεν είναι τα ωραίο, δεν μπορώ. Και μετά έχει και τούτη που ευκαινείται καν με την... Άμα. Εκτός από τον μπαλέτο, υπήρχαν παλιά και άλλοι χώροι. Βασικά ακόμα υπάρχουν, απλώς παλιά συσχετίζονταν παραπάνω με τα Χριστούγεννα, όπως για παράδειγμα το Waltz. Και το... Άντε κορ. Ναι. Ή Πόλκα. Ξέρεις το χώρο Έχω τα Πόλκα? ακουστά, αλλά δεν ξέρω το χορό, δεν έχω ξαναδεί, όχι. Εντάξει, ναι, Χόρεψε με λίγο να δούμε, να καταλάβει ο κόσμος. Αν είχε χώρο θα το χόρευα. Πάντως, actually, Πόλκα ήταν ο πρώτος χώρος που έμαθα. Άντε κορ. Ναι, διότι είναι πάρα πολύ απλός χώρος και μαθαίνεις το Ballroom. στα μωρά. Ναι, ναι. Εντάξει, είναι ένα ακριβώς ballroom, έχει και πολλά βήματα, είναι έτσι χοροπηδητός χορός. Πώς να σου τον περιγράψω. Αφού τα Χριστούγεννα και σε έτσι περίοδος παλιά, έκαναν τα balls. Ναι. Α, ναι, Ναι, μαζεύκονταν και χορεύκαν Waltz, Viennese Waltz στη Βιέννα, για παράδειγμα, χορεύκαν το Viennese Waltz. Και στη Βιέννα νομίζω ακόμα κάθε χρόνο. Τα χορεύκουν. Το Γενάρη, νομίζω το Φλεβάρι, κάνουν τα... They still do their annual balls. Ακόμα κάνουν τα. Ναι, και υπάρχουν πολλοί celebrities. Ωραία. Ναι, μπορείς να πάεις, να συμμετάσχεις. Εγώ δεν ήθελα σε κάποια φάση να πάμε με τον Λευτέρη, να πραγματοποιήσω κάποια όνειρα μου. Να νιώσω έτσι λίγο πριγκίπισσα κι εγώ. Ο χορός βασικά ήταν πάντα μέρος του tradition των Χριστουγέννων. Βασικά από τον καιρό μου βγήκε η μουσική και μόνο παγιά, ενώ σου άμα δεις, δεν νομίζω να υπήρχε κάτι πριν το χορό. Ενώ προκαλεί σου αίσθημα χαράς, αίσθημα διασκέδασης. Αφού ό,τι δούμε, ό,τι κάνουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχει μουσική ή κάποια χορευτική στιγμή μέσα σε μια ταινία ή οτιδήποτε. Σωστό. Διότι και σε όλες τις ταινίες, σε κάποια φάση υπάρχει μια φάση μες στο κλαμπ που κάποιος είναι να χορεύει. Ή σε μπαρ. Δεν υπάρχει ούτε και μια περίπτωση να βρεις εκτός που τα horror και τούτα εννοώ, που εντάξει και είναι τελώς διαφορετικό το... Και με βουράς, χορεύεις. Ναι. Ναι, διότι ο χορός όχι μόνο προκαλεί συναίσθημα, αλλά νιώθεις και εκφράζεις το συναίσθημα μέσω του χώρου. Αυτά για το σημερινό μας επεισόδιο. Ελπίζω να σας διασκέδασε. Ευχόμαστε σε όλους καλά Χριστούγεννα και μείνετε συντονισμένοι για ένα ακόμη μικρό βιντεάκι που θα ακολουθήσει λίγο πριν την Πρωτοχρονιά. Ευχαριστούμε.